Λοιπόν, γεια σας, καλώς ήρθατε στο LPS TV. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε ένα τρομερό τροχαίο εξαιτίας αυτής εδώ της μικρούλας. Δεν θα σας πω περισσότερες λεπτομέρειες. Ας δούμε κατευθείαν. Την επόμενη μέρα, Μετά από μία ώρα. τέλεια, βγαίνω από το σπίτι μου και πάω για δουλειά. Δώσω το δωράκι. Πρόσεχε, πίσω σου βασικά πέρασε σε ένα πεντακοσάρικο. Μια κουραδά. Τελικά δεν ήρθε πεντακοσάρικο, ήταν κουράδα. Δεν έκανα τίποτα. Τι έγινε, παιδιά, τι συνέβη. Τι έγινε, ξέρετε. Συγγνώμη, ξέρετε τι έγινε. Ξέρω εγώ. Κάποιος του κόψε τα φρένα στη μηχανή και έπεσε. Πόσο απίστευτο. Ποιος θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο. Είναι detective. Αυτό ήταν το δώρο που ήθελα να μου δώσει. Μου το είχε δείξει κιόλας. Πού το βρήκες? Το αγόρασα. Μπορώ να το πάρω? Γιατί είναι δικό Θέλω μου. να πάω να δείξω το ίδιο στο μαγαζί για να πάω να πάρω το ίδιο. Μπορώ? Σήμερα σε μία ωρίτσα θα σας έχω επιστρέψει. Εντάξει, οκ. Γεια. Γεια. Εντάξει. Στο αναλυτήριο τα αποτυπώματά της. Ω Θεέ μου, δεν το πιστεύω αυτό. Δεν μπορεί να το έκανε αυτή. Γεια σας. Είναι εδώ, είναι στη μεριά για να μην κόψουν τα δέντρα και μην χαλάσουν την παιδική χαρά. Ναι, αυτό το ψαλίδι μήπως ξέρετε που ανήκει? Όχι, πάρ' το. Ευχαριστώ. Στο αναλυτήριο. Θεέ μου, πάλι έχει τα αποτυπώματα της πάνω. Τι να συμβαίνει άραγε? Με συγχωρείτε που επέμβω, αλλά μέχρι να ερευνηθεί όλο αυτό το μπαχαλό. Αυτό είναι το πρώτο μέρος. Δείτε το επόμενο την επόμενη εβδομάδα.